Λοιπόν, καλησπέρα. Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε πώς μπορούμε να ενεργοποιήσουμε το Secure Boot σε μια συσκευή ESP32. Ενεργοποιώντας το Secure Boot, μπορούμε να κάνουμε τη συσκευή μας να τρέχει μόνο εξισυμπετυμένο κώδικα, δηλαδή κώδικα τον οποίο τον έχουμε υπογράψει εμείς. Σε περίπτωση που κάποιος προσπαθήσει να βάλει ένα άλλο λογισμικό χωρίς να έχει την υπογραφή μας, τότε κατά τη διάρκεια του boot δεν θα προχωρήσει το ESP32 και θα σταματήσει την εκτέλεση. Αυτό γίνεται με τη βοήθεια μιας μικροσκοπικής μνήμης που είναι μέσα στο chip, η οποία λέγεται eFuse και μπορεί να εγγραφεί μόνο μία φορά. Άπαξ και γίνει η εγγραφή, ενεργοποιήσουμε το Secure Boot και γίνουν και κάποιες άλλες εγγραφές που θα δούμε παρακάτω, το hash του κλειδιού δηλαδή που θα δημιουργήσουμε, τότε μετά δεν μπορεί να ξαναεγγραφεί και κλειδώνει. Λοιπόν, θα τα δούμε όλα σιγά σιγά. Πάμε για αρχή να φτιάξουμε ένα νέο project. Πατάμε στις τσελίτσες, View, Command Bullet και πατάμε Create New Project. Γράφουμε το όνομα Secure Boot Tutorial. Πατάμε Enter. Αποθηκεύουμε κάπου. Open Secure Boot Tutorial. Πάμε δηλαδή στο φάκελο. Λοιπόν, επιλέγω τη συσκευή μου. Εγώ έχω το ESP32 σε 6 και μέσω USB Bridge και πάμε στη main. Ωραία. Τα πρώτα να δούμε πώς μπορούμε να διαφάσουμε αυτή τη μικροσκοπική μνήμη, την eFuse. Αυτό γίνεται με την παρακάτω εντολή. Ανοίγω τη συριακή. Έτσι. Εδώ βάζω τη συριακή που έχω 5-6. Τι έχω, εγώ έχω την 6. Παίρνω την εντολή. Την εκτελώ. Και πρέπει να έχω συνδεδεμένο το ESP32 έτσι. Και μου βγάζει εδώ τα περιεχόμενα της μνήμης eFuse. Όμως, επειδή εδώ μπορεί να με μπερδεύει, θα ξαναπατήσω την ίδια εντολή. Απλά θα βάλω και να μου το πάει σε ένα αρχείο. Τελώ, μου δημιουργήθηκε το αρχείο το txt και μπορώ να τη διαβάσω πιο εύκολα. Ωραία. Τώρα υπάρχουν και άλλες εντολές. Παραδείγματος χάρη είναι αυτή σε txt και μία που έχει αρκετό ενδιαφέρον είναι αυτή εδώ, η οποία μου το κάνει σε ένα JSON αρχείο. Για να την εκτελέσω, θα βάλω εδώ το 6 και εδώ να υπάρχει. Το βάζω στο terminal, πατάω. Ωραία, μου δημιουργήθηκε ένα αρχείο JSON. Για να το μαζέψω λίγο το αρχείο, θα πατήσω Ctrl-K και μετά Ctrl-0, έτσι ώστε να μαζευτούν όλα τα βελάκια. Και εδώ έχω κάθε bit σε ένα αρχείο JSON. Παραδείγματος χάρη αυτό είναι μήκος 10, το block 2 και τα σχετικά. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να το δούμε στο txt. Πάμε να δούμε έτσι τα πιο σημαντικά. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι στην αριστερή πλευρά έχει μια περιγραφή, το όνομα του κάθε bit ας πούμε. Εδώ έχει μια περιγραφή το τι κάνει και εδώ έχει την τιμή του. Ας πούμε εδώ μας λέει ότι είναι γραμμένο 0. Πάμε πιο κάτω, είναι χωρισμένο και σε κατηγορίες βλέπουμε. Εδώ είναι οι ασφάλειες που είναι για κάποιο configuration. Έτσι, εδώ είναι για calibration. Όταν φτιάχνετε ένα ESP, ποτέ δεν είναι ίδιο με ένα άλλο, οπότε πρέπει να υπάρχουν κάποιες τιμές όπως εδώ για τους analog to digital converter που βοηθούν στο calibration. Άλλο ένα κομμάτι εδώ. Εδώ είναι οι ασφάλειες που αφορούν το G-Tag. Αν θέλουμε να απενεργοποιήσουμε, να μην μπορεί κάποιος να πάρει τον κωδικά μας μέσω, να διαβάσει τον κωδικά μας μέσω του G-Tag. Και εδώ είναι το σημείο που μας ενδιαφέρει, είναι οι ασφάλειες που αφορούν το security και εμείς πιο συγκεκριμένα ψάχνουμε το Secure Boot Enable. Αυτό εδώ το bit μας λέει εδώ τι είναι και μας λέει ότι τώρα είναι στο 0. Μας λέει ότι γίνεται enable άμα βάλουμε άσο, αν γράψουμε άσο. Έτσι μετά άμα το γράψουμε δεν μπορούμε να το σβήσουμε. Και μετά
ένα άλλο σημείο που μας ενδιαφέρει είναι αυτό εδώ, είναι το block 4, το οποίο λέγεται block key 0, το οποίο εδώ μέσα θα μπει ένα αποτύπωμα με hash του δημόσιου πληγή που θα κατασκευάσουμε παρακάτω. Μπορείτε να διαβάσετε μόνοι σας να δείτε και τις υπόλοιπες. Λοιπόν, αν δεν θέλουμε να κάψουμε τις πραγματικές ασφάλειες, την πραγματική μνήμη eFuse, αλλά θέλουμε να κάνουμε κάποια τεστ και κάποιες δοκιμές, μας δίνει τη δυνατότητα το ESP32 να κάψουμε μια εικονική μνήμη eFuse. Ωραία. Και μας δίνει δύο δυνατότητες. Η μία να τη βάλουμε μόνο στη RAM, έτσι ώστε να κάνουμε τις δοκιμές μας και μόλις σβήσει το chip έχει εξαφανιστεί όλη αυτή η παραμετροποίηση, οπότε ξεκινάμε το chip και μπορούμε να το ξαναλειτουργήσουμε όπως ήταν πριν. Και υπάρχει κι άλλος ένας τρόπος να βάλουμε αυτό το εικονικό κάψιμο και στην flash memory, έτσι ώστε όταν κάνουμε reset στο ESP32 να έχει κρατήσει αυτές τις ρυθμίσεις. Και αφού σιγουρευτούμε ότι όλα δουλέψουν σωστά, μπορούμε, αν θέλουμε, να κάψουμε πραγματικά την eFuse, αλλά εκεί το ESP32 θα μπορεί πλέον να δέχεται μόνο κώδικα υπογεγραμμένο από εμάς και είναι μη αναστρέψιμο όλο αυτό. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τις ρυθμίσεις. Πάμε να μπούμε στο menu config.py. Λοιπόν, πάμε πρώτα στο Security Features. Και πάμε εδώ που λέει Enable Hardware Secure Boot Input Loader. Πάταμε Enter. Βλέπετε έχει μπει το αστεράκι εδώ. Και διαλέγουμε το version 2. Τώρα είναι το version 2. Ωραία, είναι Enable. Οπότε δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι άλλο. Πάμε εδώ στο Secure Boot Cycling Keys. Πάμε εδώ. Εδώ μας λέει ποιο είναι το αρχείο που θα έχει το private key που θα κατασκευάσουμε μετά. Λοιπόν, έχει αυτό εδώ το όνομα. Οπότε, όταν εμείς κατασκευάσουμε το αρχείο, θα του δώσουμε αυτό το όνομα που θα περιέχει μέσα το private key. Δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι, είναι ήδη αυτό το όνομα. Escape. Εδώ στο σημείο που λέει ποιο σχήμα θα χρησιμοποιήσουμε είναι το RSA, το αφήνουμε όπως έχει. Πάμε πίσω. Πάμε εδώ Component Configs. Πάμε εδώ που λέει eFuse Bit Manager. Ωραία. Πάμε εδώ κάτω, πατάμε Enter, ότι να κάνουμε μια προσομοίωση της eFuse στη RAM και θα πατήσουμε εδώ να κρατήσουμε και στη flash memory αυτό που είπαμε πριν. Πάω πίσω. Το επόμενο που είναι να κάνουμε είναι να πάμε στο Partition Table και να αλλάξουμε το offset, επειδή ο bootloader, επειδή θα είναι υπογεγραμμένος, αυξηθεί η μνήμη του, δεν θα χωράει να μπει μέχρι σε αυτή εδώ τη μνήμη, οπότε θα το αλλάξουμε και θα το βάλουμε στην τιμή αυτή, πατάμε Enter, πατάμε Save, πατάω έξοδο, ξαναμπαίνω στο Partition Table, συγγνώμη, και πατάω εδώ και λέω ότι θα έχω ένα αρχείο Partition Table που θα το φτιάξω εγώ. Πατάμε και εδώ Enter. Βλέπετε εδώ έχει μπει το αστεράκι. Πατάω Save πάλι. Escape. Και έχω βγει. Τώρα έχει φτιαχτεί ένα νέο αρχείο SDK Configs που έχει μέσα όλες τις ρυθμίσεις που έχουμε βάλει. Ωραία. Λοιπόν. Τώρα, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να φτιάξουμε το αρχείο CSV με το Partition Tables. Ωραία. Τι κάνουμε? Πάμε στο φάκελο εδώ το ριζικό και θα το βάλουμε το αρχείο μέσα εδώ. Λέγαμε File, New File, .csv, πατάω Enter, το βάζω μέσα στο ίδιο σημείο που είναι και το SDK Configs, ωραία, και θα βάλω αυτά εδώ. Ξεκινάμε το δικό μας Partition Table. Λοιπόν, για αρχή έχω κάνει λάθος το όνομα, συγγνώμη να το φτιάξω. Είναι Partition και όχι Partition. Ωραία. Λοιπόν, και εδώ έχουμε το Partition Table. Πριν είδαμε στο menu Configs ότι βάλαμε ο bootloader να είναι μέχρι το 10.000, μέχρι 10.000 θέση μνήμης, και στο documentation μας λέει το Partition Table να ξεκινάει μετά από 1000. Και ξεκινάμε από το 10.000, στο 16 είναι αυτό, έτσι. Οπότε,
πρώτα βάζουμε ένα partition το οποίο εδώ αποθηκεύονται κάποια credential, παραδείγματος χάρη για το Wi-Fi, έτσι ώστε άμα σβήσουμε το ESP32 να μην χαθούν. Ωραία. Εδώ, αυτό δεν χρειάζεται να το πούμε τώρα. Εδώ φτιάχνουμε ένα partition όπου θα γίνει το εικονικό κάψιμο μέσα στη flash για τη CFuse. Είπαμε ότι γίνεται μέσα στη RAM, αλλά άμα θέλουμε να μένει και στην επανεκκίνηση, το καίμε εικονικά και στη flash memory. Και εδώ είναι το σημείο που ξεκινάει, η θέση μνήμης που ξεκινάει το πρόγραμμά μας της εφαρμογής στο firmware. Και το έχουμε τελευταίο, άμα θέλουμε να το επεκτείνουμε. Ωραία, λοιπόν το κλείνω αυτό. Θα δούμε τώρα πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε το κλειδί. Ωραία, το κλειδί θα γίνει με την παρακάτω εντολή, να τη βάλω εδώ. Είναι αυτή η εντολή η οποία τι μας λέει, να δημιουργήσουμε ένα κλειδί υπογραφής για version 2, bootloader 2, να είναι για αλγόριθμος RSA 3072, ένας ισχυρός αλγόριθμος με μεγάλο κλειδί και το όνομα του αρχείου θα είναι αυτό. Παίρνω από την εντολή, την εκτελώ και μου δημιουργεί ένα αρχείο, το Secure Boot Signing, και μέσα έχει το Private Key. Ωραία. Αυτό το αρχείο δεν πρέπει να το χάσουμε ποτέ. Πρέπει να το έχουμε πάντα κάπου φυλαγμένο, έτσι ώστε να μπορούμε με αυτό το αρχείο να υπογράφουμε ό,τι κώδικα φτιάξουμε. Πάμε τώρα να βάλουμε κάτι μέσα στη main, να βάλω ένα κώδικα απλό, έτσι, να βάλω μια while, το οποίο θα κάνει απλά μια εκτύπωση. Να πάρω εγώ να κάνω include με τις βιβλιοθήκες. Ωραία. Θα βάλω ένα vtask delay. Και θα έχουμε μια εκτύπωση λοιπόν, να βάλω εδώ και μια λαμπή γραμμής. Ωραία. Και τώρα θα κάνουμε ένα build. Ωραία. Το build τελείωσε με επιτυχία. Και πάμε εδώ στο φάκελο build και να δούμε τα τρία σημαντικά αρχεία. Το πρώτο σημαντικό αρχείο είναι στο φάκελο bootloader. Είναι αυτό εδώ το αρχείο bootloader bin. Είναι ο εκτελέσιμος κώδικας του bootloader. Το bootloader είναι το πρώτο πράγμα που εκτελείται στο ESP32. Είναι ο πρώτος κώδικας δηλαδή, και μόλις εκτελεστεί αυτός δίνει τη σκητάλη μετά στον επόμενο κώδικα, ο οποίος είναι εδώ, που είναι το Secure Boot Tutorial, έχει το όνομα του project.bin και είναι ο κώδικας, το firmware της εφαρμογής. Δηλαδή, επαναλαμβάνω πάλι, πρώτα εκτελεί το bootloader, θα δει αν όντως είναι υπογεγραμμένος ο κώδικας και αν είναι υπογεγραμμένος ο κώδικας θα συνεχίσει η εκτέλεση του Secure Boot Tutorial bin, που είναι το firmware της εφαρμογής, που και αυτός είναι υπογεγραμμένος και θα γίνει έλεγχος. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει ένα αρχείο που είναι μη υπογεγραμμένο, είναι το προηγούμενο στάδιο πριν γίνει υπογραφή. Το ίδιο πράγμα είναι και στο bootloader, είναι αυτό εδώ το αρχείο. Και επίσης άλλο ένα αρχείο που έχει σημασία είναι το partition table, που και αυτό είναι υπογεγραμμένο και έχει τις οδηγίες για το πώς είναι φτιαγμένο το partition table, δηλαδή αυτό εδώ που φτιάξαμε εμείς. Ωραία. Λοιπόν, τώρα πριν περάσουμε τον κώδικα, να ζητήσω εδώ κάποια πραγματάκια. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να καθαρίσουμε, ανοίγω ένα terminal, να καθαρίσουμε λίγο το ESP32 από προηγούμενο κώδικα. Πάρω αυτήν εδώ την εντολή. Ωραία. Καθαρίζω το ESP από τον προηγούμενο κώδικα και μετά δεν θα φλασάρω τον κώδικα με απλά με αυτό εδώ, αλλά θα του δώσω σαφές οδηγίες για το τι θα φλασάρει ακριβώς. Δηλαδή, θα του πω οδηγίες ποιο είναι το chip και ποια είναι η πόρτα, η ταχύτητα της συριακής, και θα του πω, καλά θα κάνω κάποιο hard reset και θα του πω ότι
θα γράψεις το αρχείο bootloader bin στη θέση 0. Μετά θα του πω το αρχείο partition table bin, γράψει το στην 10.000 θέση μνήμης. Και τέλος θα του πω τον κώδικα της εφαρμογής, το secure boot tutorial bin, γράψει το στη θέση 20.000. Πάρω εδώ αυτό, δηλαδή του δίνω σαφείς οδηγίες τι θα γράψει και πού. Ωραία. Πάμε να ανοίξουμε την κονσόλα να δούμε τι θα εκτυπωθεί. Ωραία. Εδώ εκτελείται το high secure boot enable. Είναι αυτό που έχουμε βάλει στη main. Και να δούμε τι έχει εκτυπωθεί κατά την εκκίνηση. Λοιπόν, διάφορα πραγματάκια. Λοιπόν, σημαντικά είναι, μας λέει verifying image signature, verifying with RSA PSS, μας λέει ότι η υπογραφή είναι σωστή, μας λέει ότι είναι enabled το secure boot versus 2, έτσι, και διάφορες πληροφορίες. Και ας δούμε λίγο αυτό εδώ. Μας έχει εκτυπώσει και τι έχει εικονική fuse, έτσι. Βλέπουμε ότι έχουμε 10 μπλοκ και τα δύο πρώτα μπλοκ έχουν 1, 2, 3, 4, 5, 6 λέξεις. Το 32 bit κάθε λέξη, αυτό είναι 32 bit, έτσι. Είναι στο 16 Είναι 32 bit γιατί ο επεξεργαστής μου είναι 32 bit επεξεργαστής και τα υπόλοιπα μπλοκ έχουν συν 2 λέξεις. Τι μας ενδιαφέρει? Μας ενδιαφέρει αυτός εδώ άσος, σε αυτό εδώ το σημείο που είναι το Secure Boot Enable, και μετά στο block 4 έχει γίνει η εγγραφή της hash function του δημόσιου κλειδιού. Ωραία. Λοιπόν, τώρα δεν μπορούμε να βάλουμε κώδικα μέσα μη αξιόπιστο. Θα μας βγάλει πρόβλημα. Για να το δούμε τώρα, πάμε να δούμε κάτι τελευταίο. Αν θέλουμε μέσα στον κώδικα μπορούμε να κάνουμε εκτυπώσεις για την virtual fuse. Έτσι. Κάνω include αυτές τις δύο βιβλιοθήκες και να δούμε λίγο τι ακριβώς κάνουμε με αυτή την συνάρτηση. Δίνοντας ένα όρισμα ποιο bit θέλουμε να διαβάσουμε από την eFuse, μας επιστρέφει αν είναι enable ή όχι, και αν είναι enable εκτυπώνεται το secure boot είναι enable, αλλιώς είναι disable. Οπότε με αυτή τη συνάρτηση διαβάζουμε όποιο bit θέλουμε από την eFuse μνήμη, γιατί από την eFuse μνήμη, αν μπούμε εδώ, σε αυτό εδώ το αρχείο, θα δούμε εδώ όλα τα πάντα, τι μπορούμε να εκτυπώσουμε από όλα αυτά. Παραδείγματος χάρη, εγώ πάντω στο controller και γράψω secure fuse, όχι δεν με ενδιαφέρει αυτό, ESP, αν γράψω ας πούμε boot secure boot enable, είναι αυτό εδώ, έτσι, αν πατήσω F12, με βάζει όλο και πιο μέσα στη βιβλιοθήκη και εδώ βλέπω ότι είναι στην ουσία από το block 0 το 116 bit. Αλλά εντάξει, δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ. Αν βάλω αυτό μέσα στη συνάρτηση, μου το διαβάζει μόνο του και το επιστρέφει σε μια μεταβλητή boolean. Αν είναι enable, σημαίνει ότι είναι άσο και μου λέει εδώ εξανεκτύπωση ότι γίνει enable. Μετά αντίστοιχα μπορούμε να διαβάσουμε αν θέλουμε ένα block. Εγώ διαβάζω το block 4, βάζω 7 θέσεις γιατί το block 4 έχει 7 λέξεις στο 32 bit. Μετά τι κάνω? Φτιάχνω μία δομή η οποία έχει ποιο block θέλω, από πού ξεκινάει και πόσα bit είναι. Είπαμε είναι 8 λέξεις στο 32 bit. Οπότε θα πρέπει να βάλω 8. Ωραία. Εδώ το μετατρέπω σε pointer. Ωραία. Και εδώ στην ουσία με αυτή την εντολή διαβάζω όλο το block. Και τι του δίνω? Του δίνω τα data που θα γραφτούν, το field key που είναι αυτό εδώ, που προέρχεται από εδώ, και πόσο μήκος έχει όλο αυτό που θα διαβάσω. Και κάνουμε την εκτύπωση. Να κάνω εγώ ένα build. Ανοίγω τώρα ένα terminal για να κάνω δύο πράγματα. Το πρώτο πράγμα είπαμε είναι να κάνω erase τη flash του μικροελεγκτή, να την καθαρίσω, και τώρα θα περάσω τον κώδικα μου.
Ωραία, είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε λίγο την κονσόλα να δούμε τι θα εκτυπώσει. Ωραία, στην ουσία μας λέει, καλά, μας έχει εκτυπώσει από μόνο του το eFuse, την eFuse memory. Βλέπουμε ότι στην ουσία αυτό το bit είναι, είπαμε είναι το 192, το block 0, έτσι, 32 και 32 και 32 και μετά ξεκινάμε από εδώ, 4, 4, 4, 4, 4. Δεν χρειάζεται μετρήσιμο, γιατί κατευθείαν με την εντολή αυτή εδώ διαβάζουμε κατευθείαν τι τιμή έχει το bit και μας εκτυπώνει ότι είναι enabled το secure boot και μετά εδώ πέρα εκτυπώνουμε το block 4 που είναι η hash function του δημόσιου κλειδιού. Είναι αυτό εδώ. Έτσι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και βασικά έχουμε τελειώσει με όλα αυτά. Δηλαδή είναι βοηθητικές εντολές. Άμα θέλετε, τις χρησιμοποιείτε. Μπορείτε να τις διαβάσετε. Πάμε λίγο να εξηγήσουμε τι ακριβώς γίνεται με το build. Λοιπόν, όταν δεν έχουμε βάλει το secure boot enable, έχουμε τον κώδικα και τον βάζουμε μέσα στο ESP32 και τρέχει. Μιλάμε είτε τον κώδικα του bootloader είτε τον κώδικα του firmware. Ωραία. Τώρα, αν χρησιμοποιήσουμε το secure boot όπως κάναμε εμείς, τότε γίνονται οι εξής ενέργειες. Είναι να χασάρουμε τον κώδικα. Δηλαδή, hash code. Ας πούμε ότι αυτό μας παράγει τον αριθμό 1, 2, 3, 4, 5. Εντάξει, είναι 256 bit. Λοιπόν, το χασάρουμε και το βάζουμε μέσα. Μετά, αυτό που κάνουμε είναι να βάλουμε μέσα το public key. Ωραία. Το οποίο το public key βγαίνει από το ιδιωτικό κλειδί. Δεν μας ενδιαφέρει να βάλουμε, δεν βάζουμε μέσα το ιδιωτικό κλειδί ποτέ στον κώδικα. Θα βάλουμε μόνο το δημόσιο. Παράγεται από το ιδιωτικό. Ωραία. Μετά, παίρνουμε αυτό, το χασαρισμένο κώδικα δηλαδή, και τον κρυπτογραφούμε με το private key. Αυτό το κάνει στο build. Οπότε, αυτό μας παράγει, ας πούμε, το ABCD. Έτσι, το οποίο και αυτό είναι όσο είναι το μήκος του κλειδιού 3072. Ωραία. Μετά, το επόμενο πράγμα που γίνεται είναι να κάνει hash του public key. Και αυτό να μπει μέσα στην eFuse. Να καεί δηλαδή με στην eFuse. Αυτό το κάνει ο bootloader την πρώτη φορά. Οπότε με λίγα λόγια, ξεκάθαρα θα έχει μέσα τον κώδικα, το 1, 2, 3, 4, 5 που είναι το hash του κώδικα. Συγγνώμη λίγο να τα φτιάξω. Θα έχει το public key και θα έχει το ABCD, το οποίο ABCD έχει παραχθεί από την κρυπτογράφηση του 1, 2, 3, 4, 5 με το private key. Ωραία. Και δίνουμε όλα αυτά και μπαίνουν μέσα στο αρχείο bin. Τα δίνουμε στο ESP32 και τα περνάμε μέσα και το ESP32 ταξιδεύει και πάει στην Αμερική. Όταν πάει να εκτελέσει τον κώδικα το ESP32, το πρώτο πράγμα που κάνει είναι να κάνει hash του public key. Πού το βρίσκει, το έχουμε περάσει μέσα το public key. Κάνει hash και το συγκρίνει με την eFuse. Τι έχει μέσα το block 4. eFuse δηλαδή block 4. Ωραία. Μετά το επόμενο πράγμα που κάνει, παίρνει τον κώδικα και το περνάει από hash. Ό,τι ακριβώς έκανε εδώ. Πώς κάνει hash, έχει μέσα έναν accelerator που το κάνει. Ωραία. Και αυτό του δίνει ένα νούμερο. Αστεράκι. Δεν ξέρουμε ακόμα τι είναι. Μετά παίρνει το ABCD που έχει παραχθεί από την κρυπτογράφηση του 1, 2, 3, 4, 5 και το αποκρυπτογραφεί με το public key. Δηλαδή public key και του δίνουμε το ABCDE. Το έχει το ABCD, ναι, βλέπω, το έχουμε δώσει.
Ωραία, οπότε το έχει. Και παράγει πάλι σεράκι. Τώρα, τι θέλουμε τώρα να δούμε. Αυτό τώρα συγκρίνει αυτό με αυτό, είναι ίδια. Και αν είναι ίδια, τότε σημαίνει ότι είναι αξιόπιστος ο κώδικας. Αυτό το σεράκι στην ουσία είναι το 1, 2, 3, 4, 5. Και εδώ πρέπει να είναι ίσο με 1, 2, 3, 4, 5. Δηλαδή, ξεκινάει, παίρνει τον κώδικα, τον χασάρει και μετά με το public key αποκρυπτογραφεί το ABCD που πρέπει να μας φέρει πάλι πίσω στο 1, 2, 3, 4, 5. Και έτσι γίνεται η διαδικασία. Τώρα έτσι θα μου πει κάποιος, μα εδώ το hash βγάζει 256 και εδώ βγάζει 3072. Πώς θα συγκρίνει? Εντάξει, κάνει padding, έτσι. Δηλαδή, όταν θα πάρουμε το hash code εδώ, θα το πάρουμε το hash, το 1, 2, 3, 4, 5, το χασαρισμένο και το περάσουμε μέσα, να το κάνουμε με το private και κρυπτογράφηση, του έχουμε κάνει padding, του έχουμε συμπληρώσει με μηδενικά για να φτάσει στα 3072, έτσι. Και όταν κάνουμε αποκρυπτογράφηση, στην ουσία θα βγει το hash και θα έχει το padding, έτσι. Και επίσης το τελευταίο που θέλω να πω είναι εδώ στο πρώτο σημείο που κάνει hash το public key και το συγκρίνει μέσα με το block 4 το περιεχόμενο της eFuse. Αν δεν είναι ίδιο, δεν προχωράει, έτσι. Απορρίπτει τον κώδικα, γιατί είναι σαν να σου λέει ότι κάποιος έχει πειράξει το public key. Και αν θέλετε να το δείτε πιο καλά, προσπαθήστε να πειράξετε κάτι από όλα αυτά που είναι μέσα στον κώδικα και θα δείτε ότι θα μπορεί να γίνει επαλήθευση με αυτές εδώ τις πράξεις. Λοιπόν, τώρα για να κλείσουμε, εγώ στην ουσία απενεργοποίησα την εικονικό κάψιμο της eFuse, δηλαδή με λίγα λόγια. Έτσι, στην ουσία πήγα πάλι εδώ στο Component Configs και πήγα στο eFuse Bit Manager και αυτό αποενεργοποιημένο, αυτό έκανα απενεργοποιημένο, πάτησα και το save. Ωραία. Έκανα πάλι build και πέρασα τον κώδικα. Και στην ουσία αυτό που βλέπουμε είναι ότι μας λέει εδώ ότι έχει ενεργοποιηθεί το Secure Boot, έτσι, και πλέον δεν μπορούμε να δεχτούμε κάποιον άλλον κώδικα. Και να δούμε και ένα παράδειγμα, αν κλείσω εγώ εδώ. Θα δούμε τι θα μας βγάλει μόλις περάσω έναν άλλο κώδικα πάλι. Θα βλέπετε ότι ανεβαίνει κανονικά, φλασάρει το chip, έτσι, δεν είναι ότι δεν φλασάρει. Και μόλις πάω να δω τι γράφει, κοιτάξτε, μας λέει, εδώ δείχνει το Secure Boot τα δόντια του, μας λέει ότι απέτυχε το Security Boot, οπότε δεν μπόρεσε να τρέξει αυτό το κώδικα γιατί δεν έχει υπογραφεί. Επίσης, το άλλο που θέλω να δείξω, θα προσπαθήσουμε να διαβάσουμε τώρα την eFuse Memory με αυτή την εντολή. Μας λέει ότι έχει ενεργοποιηθεί το Secure Download Mode και έτσι δεν μπορούμε να διαβάσουμε την eFuse Memory. Τώρα είμαστε απόλυτα ασφαλές. Οτιδήποτε κώδικα θέλω να εκτελέσω πρέπει να έχω αυτό εδώ το αρχείο στο φάκελό μου, έτσι. Και επίσης θέλω να πω τώρα στο τέλος ότι πρώτον η παραγωγή κλειδιών εμείς την κάναμε με αυτή εδώ την εντολή. Την παραγωγή του κλειδιού την κάναμε με αυτή εδώ την εντολή. Αυτό δεν είναι και ο καλύτερος τρόπος και να έχουμε το αρχείο εδώ. Υπάρχουν άλλες τεχνικές οι οποίες μπορούμε να έχουμε το κλειδί είτε μέσα σε ένα USB στικάκι, έτσι ώστε να μην είναι στον υπολογιστή και να είναι κάπου ασφαλές, και μέσω τρίτων υπηρεσιών που παράγουν κλειδιά, αλλά αυτό δεν είναι μέρος του σημερινού μαθήματος και ίσως το δούμε σε κάποιο άλλο μάθημα. Λοιπόν, ευχαριστώ για όσους μείναν και παρακολουθήσαν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και κάντε και ένα subscribe. Ευχαριστώ, θα τα πούμε.